Και τώρα Κέντριτζέγκο και Τζούρι Βιάνκι. Πάμε να χειροκρότημα λίγο να τον ανεβάσουμε τον Λαλόγο. Και τον δυνατό με την Εμμανουέλα. Τζούρι Βιάνκι, πάμε δυνατά. Με 3-46 τρίψ πεκ. Και ένα 36 εδώ. Καουμπόικο. Ωραία, χαιρετάει και η Εμμανουέλα. Πάμε δυνατό χειροκρότημα. Έλα να τους ανεβάσουμε λίγο. Άντως εδώ, Κέρδη, Μπέγκο, όλα πάμε δυνατά. Πάμε κάτω. Έσουμε τα κάψουν. Ήταν από μακριά για να σε εντυπωσιάσουν και το μόνο που ζητάνε από εσάς είναι το χειροκρότημά σας. Πάμε δυνατό χειροκρότημα για την Εμμανουέλα, εδώ το ζητάει. Πάμε λίγο δυνατά να τους ανεβάσουμε. Πάμε να γουστάρετε κι αυτοί όπως γουστάρουμε κι εμείς. Και για Τζούρι Βιάνκι Νάτος, έλα πάμε δυνατό χειροκρότημα. Να δούμε το τι θα κάνω τώρα. Πάμε χειροκρότημα για την Εμμανουέλα, έλα πάμε λίγο δυνατά. Έτσι πάμε λίγο να μας ακούσει, πάμε λίγο. Το ζητάει το χειροκρότημα όπως βλέπετε. Είναι θαραλέα γυναίκα, δεν μασάει. Το απολαμβάνει παρά φοβάται, να λέγαμε. Και είναι λογικό. Πάμε δυνατό χειροκρότημα να ευχαριστήσουμε τους φίλους μας Ιταλούς. Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι να υποδεχτούμε τον Κρίστιαν Φάιφερ. Πάμε λίγο δυνατά ένα χειροκρότημα να μας ακούσει ότι είμαστε ενθουσιασμένοι για να έρθει. Πάμε λίγο δυνατά να ακούτε ότι είναι τρελαμένος. Θέλει μπαταρία. Κρίστιαν Φάιφερ, πάμε. Κοιτάξτε εδώ πόσο άνετος. Αλλάζει κόλπα στον αέρα, κάνει ό,τι θέλει παιδιά με τα BMW αυτά. Τριστάρει κιόλας. Πάμε λίγο δυνατό χειροκρότημα να τρελαθούμε. Πάμε λίγο δυνατό χειροκρότημα εδώ. Το τρελό, κοίτα εδώ. Και κόψε στη Σούζα, πάμε χειροκρότημα λίγο. Πω, καταλάβω μερικοί τι είναι αυτό που κάνει. Τρομερός έλεγχος στη μοτοσυκλέτα. Και Σούζα καμπάκι, έλα ρε παιδιά, κοιτάξτε εδώ. Κοιτάξτε άνεση, πάμε χειροκρότημα. Πάμε λίγο μπαταρία για τον Κρίστιαν, είναι το μόνο που ζητάει από εσάς. Κοιτάξτε πώς αλλάζει κόλπα στον αέρα, κάνει ό,τι θέλει έτσι. Μοναδικό το show, μοναδικό, πραγματικά. Αμολάει το σκάφι. Πάμε δυνατό χειροκρότημα. Έλα για τον Κρίστιαν. Ό,τι να είναι κάνει. Έλα να το ζητάει. Κάντε λίγο θόρυβο για τον Κρίστιαν. Έλα ρε μάγκα. Έλα ρε. Και κάνει εγκύκλους όπου να είναι παιδιά, ο τίποτε παίζεται. Πασαρία εκεί μπροστά σας. Πάμε λίγο δυνατά. Άντε στο Κρίστιαν. Κάνει ό,τι θέλει με τη μοτοσυκλέτα του. Κοίτα εδώ και κύκλος. Πάμε λίγο δυνατά. Κρίστιαν Φάιφερ. Παπόσιος πρωταθλητής αυτά. Πραγματικά εντυπωσιακός. Άνετος. Πολύ άνετος. Κοιτάξτε εδώ. Κάνει ό,τι θέλει. Το ποδήλατο είναι το πουχανάκι. Έλα ρε μάγκα. Κοιτάξτε πώς αλλάζει κόλπα.
Με παρατηρητική άνεση, παιδιά, πάμε δυνατό χειροκρότημα. Ό,τι θέλει κάνει ο τύπος. Άσε. Έλα, πάμε. Τι σκέφτεται. Καντήλινο χωρίς χέρια. Πάμε χειροκρότημα.